Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είναι εκπομπή Γεωπολιτικά, μία σύνοψη των εξελίξεων των τελευταίων ημερών στην Ελλάδα, στην περιοχή μας, αλλά και στον κόσμο ολόκληρο. Θα ξεκινήσουμε με το σημαντικότερο γεγονός που συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην ανθρωπότητα και είναι ο πόλεμος στην Ουκρανία. Στα μέτωπα της Ουκρανίας οι εξελίξεις το τελευταίο διάστημα ευνοούν τη ρωσική προέλαση. Συγκεκριμένα, είχαμε κάποια κέρδη των ρωσικών δυνάμεων στο νότιο μέτωπο, στην περιοχή της Ζαπορίζια, αλλά η σημαντικότερη εξέλιξη είναι η κατάληψη της πόλης Σολεντάρ, μιας μικρής μεν πόλης, μεγάλης σημασίας όμως γιατί βρίσκεται πάνω σε οδικούς άξονες που εξυπηρετούν τα ουκρανικά στρατεύματα, κυρίως στην πόλη Μπαχμούτ. Είδαμε λοιπόν οι ρωσικές δυνάμεις και συγκεκριμένα η Βάγνερ, ο μισθοφορικός στρατός της Βάγνερ, να καταλαμβάνει την πόλη. Μόλις πρόσφατα η Ουκρανική κυβέρνηση και το Ουκρανικό επιτελείο παραδέχθηκε ότι έχει χαθεί ο έλεγχος της πόλης από τις δυνάμεις της. Αναφέρθηκε μάλιστα ότι γίνονται κάποιες προσπάθειες να ανασυγκροτηθούν οι Ουκρανικές δυνάμεις για να ανακαταλάβουν την πόλη. Γιατί όπως είπα πριν από λίγο, η πόλη αυτή βρίσκεται πάνω στον οδικό άξονα, ο οποίος από το Κραματόρσκ και το Σλοβιάνσκ κατευθύνεται στον Μπαχμούτ, μια σημαντική πόλη, μεγαλύτερη πόλη, σημαντική πόλη, η οποία σταδιακά περικυκλώνεται από τις ρωσικές δυνάμεις. Φαίνεται λοιπόν ότι στα μέτωπα υπάρχει γενικώς μια στασιμότητα. Δηλαδή έχουν σταματήσει οι αντιπιθέσεις των Ουκρανικών στρατευμάτων, αλλά και οι μεγάλες επιθέσεις των ρωσικών στρατευμάτων. Οι επιθέσεις από πλευράς των ρωσικών στρατευμάτων περιορίζονται, όπως είπαμε, στην περιοχή του Μπαχμούτ. Σολεντάρ, Κράσνα Χώρα και Μπαχμούτ είναι τρεις πόλεις η μία δίπλα στην άλλη και φυσικά αυτό είπα πριν από λίγο στο νότιο μέτωπο στη Ζαπορίζια. Η κατάσταση λοιπόν θα λέγαμε ότι είναι σχετικώς στατική στα μέτωπα. Τι συμβαίνει και γιατί είναι στατική? Είναι στατική γιατί το έδαφος της Ουκρανίας, ιδιαίτερα αυτό το στη συγκεκριμένη περιοχή στην Ανατολική Ουκρανία, το χειμώνα, στους φυσιολογικούς χειμώνες, όπου η θερμοκρασία πέφτει στους μείον 20 και στους μείον 30 βαθμούς, παγώνει, γίνεται αρματικό και έτσι ευνοεί την εξέλιξη επιχειρήσεων πάνω σε παγωμένο έδαφος από μηχανοκίνητους σχηματισμούς, τεθωρακισμένους και μηχανοκίνητους σχηματισμούς. Φέτος ο χειμώνας ήταν τέτοιος που δεν κατέστησε το έδαφος αυτής της περιοχής αρματικό, δηλαδή υπάρχει βούρκος, δεν μπορούν να κινηθούν τα άρματα και τα τεθωρακισμένα οχήματα εκτός δρομολογίων και έτσι παρατηρείται αυτή η στατικότητα. Ένας δεύτερος παράγοντας που έχουμε τη στατικότητα είναι τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις σε σχέση με τις προμήθειες στρατιωτικού εξοπλισμού. Οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις μέχρι τον πόλεμο ήταν σχεδόν αποκλειστικά εξοπλισμένες με οπλικά συστήματα σοβιετικής κατασκευής. Όμως, ακριβώς επειδή η Ουκρανία έχει αποκλειστεί από τις γραμμές παραγωγής αυτών των οπλικών συστημάτων, είτε πρόκειται για αεροσκάφη, είτε πρόκειται για άρματα, είτε πρόκειται για τεθωρακισμένα οχήματα μάχης και προσωπικού, ακόμα και πυροβόλα, ακριβώς επειδή έχει αποκλειστεί λόγω του πολέμου, ο βασικός προμηθευτής ήταν η Ρωσία, έχει πρόβλημα στην προμήθεια νέων οπλικών συστημάτων, αφού δεν μπορεί να πάρει από τη Ρωσία, όπως επίσης και στην επισκευή αυτών που καταστρέφονται εννοώ, αλλά και στην επισκευή οπλικών συστημάτων που έχουν προβλήματα, έχουν βλάβες. Και αυτό το πρόβλημα ακριβώς αντιμετωπίζει η Ουκρανία και οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις και αυτό προσπαθούν να λύσουν με την προμήθεια δυτικής κατασκευής οπλικών συστημάτων, όπως εμπροκειμένο τώρα το τελευταίο διάστημα είναι το ζήτημα της προμήθειας αρμάτων μάχης. Να πούμε ότι μέχρι στιγμής η Δύση προσπάθησε να καλύψει, έχουν γίνει τεράστιες προσπάθειες βασικά από τις ΗΠΑ, από τη Γερμανία, από τη Γαλλία, από το Ηνωμένο Βασίλειο, να προμηθεύσουν είτε με οχήματα, είτε με τεθωρακισμένα οχήματα μάχης εσχάτως, είτε και με πυροβόλα. Συγκεκριμένα οι ΗΠΑ έχουν προμηθεύσει με βλήματα, συστήματα αλλά και βλήματα HIMARS υψηλής ακρίβειας, αντιαεροπορικά, αντιαρματικά,
Μέχρι στιγμής λοιπόν προσπάθησε η Δύση να καλύψει αυτά τα κενά που είχαν οι Ουκρανικές ενόπλες δυνάμεις. Υπήρχε όμως ένα μεγάλο πρόβλημα. Το πρόβλημα αφορούσε την προμήθεια αρμάτων μάχης, τα οποία είναι κρίσιμο οπλικό σύστημα για την εαρινή επίθεση που σχεδιάζει να κάνει ο Ουκρανικός στρατός, και το είχε εξαγγείλει άλλωστε ο πρόεδρος της Ουκρανίας, ο Βλαντιμίρ Ζελένσκι, στο πρωτοχρονιάτικο μήνυμά του. Είπε ότι το 2023 θα είναι το έτος της απελευθέρωσης όλων των εδαφών. Εκεί λοιπόν υπήρχε ένα σοβαρό πρόβλημα. Έγινε πρόσφατα στην στρατιωτική βάση των ΗΠΑ που διατηρούν στην Γερμανία, στη βάση Ραμστάιν, έγινε η σύνοδος των 50 χωρών της ομάδας επαφής με την Ουκρανία. Παρόν ο Υπουργός Άμυνας των ΗΠΑ, παρόν και ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου των ΗΠΑ. Εκεί λοιπόν το βασικό ζητούμενο ήταν η συμφωνία των 50 χωρών για να προμηθεύσουν με όπλα δυτικής κατασκευής την Ουκρανία και συγκεκριμένα άρματα μάχης. Το ζητούμενο, αυτό που σχεδιάζει το Ουκρανικό Επιτελείο, είναι το εξής: να συγκροτηθούν 5 έως 7 τεθωρακισμένες ταξιαρχίες, οι οποίες θα συμμετέχουν στην εαρινή επίθεση βασικά σε 2 άξονες επιθέσεων. Ο ένας θα γίνει στον Ντομπάς, στο βόρειο μέτωπο δηλαδή, και ο άλλος στο νότιο μέτωπο. Το νότιο μέτωπο, κατά την προσωπική μου εκτίμηση, έχει μεγαλύτερη σημασία, στρατηγική αξία, γιατί θα ξεκινήσει από την πόλη Ζαπορίζια και θα έχει κατεύθυνση τις ακτές της μεότιδας λίμνης της Αρχαιότητας, τώρα λέγεται θάλασσα του Αζόφ. Εάν τελικώς ευοδοθεί αυτή η προσπάθεια των Ουκρανών και κατορθώσουν να αποθήσουν τις ρωσικές δυνάμεις και να αποκτήσουν επαφή με τις ακτές της Αζωφικής θάλασσας, τότε θα έχει συμβεί το εξής: θα έχει διασπαστεί η ενότητα του μετώπου των Ρώσων και θα έχει αποκοπεί το νότιο μέτωπο από το βόρειο. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι εκεί είναι εξαιρετικά δύσκολο να κρατηθεί, να αμυνθεί, και θα τεθεί σε κίνδυνο ακόμα και ο έλεγχος από τις ρωσικές δυνάμεις της ίδιας της Κριμαίας, η οποία Κριμαία είναι και ο κεντρικός στρατηγικός στόχος της Δύσης. Γιατί? Γιατί με τον έλεγχο της Κριμαίας η Ρωσία υπερδιπλασιάζει την περιοχή που ελέγχει στον Εύξηνο Πόντο, και ΑΟΣ και Υφαλοκρηπίδα, και αυτό είναι ένας στόχος της Δύσης, να περιορίσει τη Ρωσία όσο γίνεται περισσότερο στις ακτές που είχε πριν το 2014. Για να συγκροτηθούν όμως αυτές οι 5 έως 7 τεθωρακισμένες ταξιαρχίες με άρματα και τεθωρακισμένα οχήματα μάχης και προσωπικού δυτικής κατασκευής, θα πρέπει κάποιοι να συνεισφέρουν αυτά τα άρματα και τα τεθωρακισμένα οχήματα. Για τα τεθωρακισμένα οχήματα μάχης υπήρχε μια συμφωνία. Ο Καναδάς προσφέρει 200 τόμα, έτσι ονομάζονται, τεθωρακισμένα οχήματα μάχης. Η Γερμανία 45 Μάρντερ, σαν αυτά που έδωσε στην Ελλάδα για την ανταλλαγή των BMP-1. Επίσης, οι ΗΠΑ προσφέρουν Bradley 50 συν 45, 95. Χρειάζονται περίπου 600-700 τεθωρακισμένα οχήματα μάχης. Οι Γάλλοι δίνουν τα άμυχη 10 καταστροφής αρμάτων με πυροβόλο, αν δεν κάνω λάθος, 105-120 χιλιοστών. Άρα για τεθωρακισμένα οχήματα Τόμα και Τόμπ δεν υπήρχε πρόβλημα, προσέφεραν οι χώρες της Δύσης. Εκεί στο Ραμστάιν λοιπόν υπήρχε ένα σοβαρό πρόβλημα, μια σοβαρή διαφωνία μεταξύ της Γερμανίας και των ΗΠΑ. Η Γερμανία ήταν διστακτική να παραδώσει στον Ουκρανικό στρατό άρματα μάχης Λέοπαρτ. Είναι από τα πιο σύγχρονα άρματα μάχης στον κόσμο. Γιατί δεν ήθελε να δώσει το δικαίωμα στη Ρωσία να ανασύρει μνήμες από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, τότε που πάλι γερμανικά άρματα συγκρούστηκαν με τα σοβιετικά ρωσικά άρματα μάχης. Γι' αυτό προέκυψε η διαφωνία στο Ραμστάιν. Προηγήθηκε τηλεφωνική συνομιλία του Προέδρου Μπάιντεν με τον καγκελάριο Σόλτς. Εκεί η Γερμανία
για να αποφύγει ακριβώς αυτή την κατηγορία της Ρωσίας, ζήτησε να συνεισφέρουν και οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής άρματα μάχης μη-1 Abrams, αυτό είναι το κύριο άρμα μάχης των Ηνωμένων Πολιτείων της Αμερικής, και στη συνέχεια να συνεισφέρει και η Γερμανία, αν θέλετε, να κρυφτεί πίσω από τα αμερικάνικα άρματα ή να σταθεί δίπλα σε αυτά για να μην συγκεντρώσει τα βέλη της ρωσικής αντίδρασης. Ενώ στην αρχή οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής αρνήθηκαν να στείλουν τα Abrams, επικαλούμενες διάφορους λόγους, τεχνικούς, λειτουργικούς του συγκεκριμένου άρματος, πήγαμε στη σύσκεψη στο Ραμστάιν και εκεί προέκυψε η μεγάλη διαφορά. Δεν είχαμε συμφωνία. Στη συνέχεια οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής υπαναχώρησαν, ανακοίνωσε την Τετάρτη 25 Ιανουαρίου ο πρόεδρος Biden με διάγγελμα ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής παραχωρούν 31 άρματα μάχης μη-1 Abrams, και αυτό ξεκλείδωσε, αν επιτρέπετε αυτή η έκφραση, ξεκλείδωσε και τη διαδικασία αποστολής γερμανικών αρμάτων στην Ουκρανία. Μετά από αυτό, ο καγκελάριος Σόλτς, μιλώντας στο κοινοβούλιο, στο γερμανικό κοινοβούλιο, δήλωσε ότι η Γερμανία θα παραδώσει τους πρώτους 3 μήνες του 2023 μέχρι το Μάρτιο, μαζί με τα 45 Μάρντερ και μία ύλη αρμάτων Leopard, 14 άρματα Leopard. Θα είναι ίσως η πρώτη χώρα που παραδίδει ετοιμοπόλεμα, μαζί με τα πυρομαχικά και τα καύσιμά τους και την κλίμακα ανταλλακτικών άρματα μάχης. Οι ΗΠΑ δήλωσαν ότι θα χρειαστούν αρκετοί μήνες, ίσως το καλοκαίρι τους και μετά το καλοκαίρι, να παραδώσουν τα δικά τους άρματα. Μετά από αυτό λοιπόν θα έλεγα ότι λειτουργήσε επιταχυντικά η απόφαση της Γερμανίας, διότι έχουμε άλλα 14 άρματα, δήλωσε η Πολωνία ότι θα δώσει στην Ουκρανία, η Πολωνία 14 άρματα Leopard, 14 Challenger 2 θα παραδώσει η Βρετανία, και υπάρχουν δηλώσεις από την Φινλανδία, από την Νορβηγία, από την Ολλανδία να δώσουν από μία ύλη αρμάτων η κάθε χώρα, ενώ υπάρχουν και δημοσιεύματα, διαρροές από την Ισπανική κυβέρνηση που μιλούν για τον μεγαλύτερο αριθμό αρμάτων Leopard, 50 άρματα Leopard, εάν τελικώς ληφθεί μια τέτοια απόφαση. Εν πάση περιπτώσει, και η Γαλλία φαίνεται θετικά πλέον, έχει θετική στάση σε αυτό το ζήτημα, να παραδώσει γαλλικής κατασκευής άρματα Leclerc, κάνοντας έναν υπολογισμό, αν και όλες οι χώρες δεν αποκάλυψαν ακόμα τον αριθμό των αρμάτων που θα δώσουν, φαίνεται ότι είμαστε κοντά στη συγκρότηση 5 τεθωρακισμένων ταξιαρχιών με άρματα μάχης δυτικής κατασκευής, κυρίως Leopard, αλλά και τεθωρακισμένα οχήματα μάχης και τεθωρακισμένα οχήματα μεταφοράς προσωπικού. Άρα έχει πετύχει η Ουκρανία το στόχο που ήθελε, να συγκροτήσει δηλαδή αυτούς τους σχηματισμούς για την εαρινή επίθεση, υπό την προϋπόθεση, όπως δήλωσε και ο κύριος Ζελένσκι, ότι θα δοθούν αυτά τα άρματα εγκαίρως για να μπορέσει να εκδηλωθεί η εαρινή επίθεση. Μπροστά λοιπόν σε αυτές τις εξελίξεις είχαμε αντίδραση από πλευράς της Ρωσίας. Η αντίδραση από πλευράς της Ρωσίας ήταν σφοδρή. Δηλαδή είχαμε δηλώσεις και από τον ίδιο τον Πούτιν, ο Λαυρόφ έκανε αντίστοιχες δηλώσεις, έκαναν δηλώσεις ο πρέσβης της Ρωσίας στις ΗΠΑ, ο πρέσβης της Ρωσίας στο Βερολίνο, συγκεκριμένα ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου, Δημήτρη Πεσκόφ, δήλωσε ότι τα άρματα μάχης που θα σταλούν στην Ουκρανία θα καούν και θα γίνουν παλαιοσίδερα, και εξέφρασε την ανησυχία του για το γεγονός ότι το ρολόι της αποκάλυψης μετακινήθηκε πιο κοντά από ποτέ στα μεσάνυχτα. Δηλαδή, εννοώντας ότι είμαστε κοντά στο ενδεχόμενο ενός πυρηνικού πολέμου. Παράλληλα, η ρωσική πρεσβεία στη Γερμανία ανέφερε σε ανακοίνωσή της ότι η απόφαση της κυβέρνησης Σόλτς σηματοδοτεί την οριστική άρνηση της Ομοσπονδιακής Δημοκρατίας της Γερμανίας να αναγνωρίσει την ιστορική ευθύνη της έναντι του λαού μας για τα τρομερά διαχρονικά εγκλήματα του ναζισμού, φέρνοντας δηλαδή και πάλι στο προσκήνιο το θέμα της εισβολής της ναζιστικής Γερμανίας
στην Σοβιετική Ένωση, στο Ανατολικό μέτωπο, και συμπλήρωσε ότι με την έγκριση της ηγεσίας της Γερμανίας, άρματα μάχης με γερμανικούς σταυρούς θα σταλούν και πάλι στο Ανατολικό μέτωπο. Αυτή η κατάσταση λοιπόν έχει φέρει στο προσκήνιο την αποστολή μαχητικών αεροσκαφών πλέον στην Ουκρανία, που είναι μια σταθερή απέτηση του Ζελένσκι και των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων να δοθούν από πλευράς της Δύσης δυτικής κατασκευής μαχητικά αεροσκάφη για να αντιμετωπίσουν τα αντίστοιχα ρωσικά, διότι μέχρι στιγμής η Ρωσία είναι αυτή που έχει πλήρη αεροπορική υπεροχή, σχεδόν ανύπαρκτη είναι η αεροπορία της Ουκρανίας, γιατί έχουν καταστραφεί αρκετά από τα αεροσκάφη της και δεν υπάρχει δυνατότητα αναπλήρωσης όπως προαναφέραμε. Σύμφωνα με το Πολίτικο, με δημοσίευμα του Πολίτικο, το οποίο συνομίλησε με ανώτατους διπλωμάτες δυτικών χωρών, αυτό εντάσσεται στη στρατηγική της Δύσης, δηλαδή ενώ οι αιτήσεις της Ουκρανίας για παραχώρηση, για προμήθεια και αρμάτων και μαχητικών ήταν από τις πρώτες εβδομάδες του πολέμου, η Δύση θεώρησε ότι αν δοθούν όλα αυτά τα οπλικά συστήματα, αν δινόταν τις πρώτες εβδομάδες, τότε υπήρχε πιθανότητα να είχαμε σφοδρή αντίδραση από πλευράς της Ρωσίας, που μπορούσε να φτάσει μέχρι και τη χρήση πυρηνικών όπλων. Έτσι προέβησαν στην μέθοδο επέλεξαν μάλλον τη μέθοδο της σαλαμοποίησης. Δηλαδή άρχισαν να δίνουν σταδιακά, έδωσαν πρώτα φορητά αντιαρματικά και αντιαεροπορικά, στη συνέχεια άρχισαν να δίνουν πυροβόλα 155 χιλιοστών, στη συνέχεια έδωσαν τα HIMARS, στη συνέχεια έδωσαν τεθωρακισμένα οχήματα μάχης και προσωπικού, προχθές αποφάσισαν να στείλουν άρματα και μόλις απορρόφησαν κατά κάποιο τρόπο τις αντιδράσεις της Ρωσίας, οι οποίες δεν έχουν φτάσει μέχρι την απειλή χρήσης πυρηνικών όπλων, τώρα άρχισαν να συζητούν το ενδεχόμενο να δοθούν αεροσκάφη F-16, F-15, F-18, Gripen, ακόμα και Rafale, να δοθούν στην Ουκρανική πολεμική αεροπορία με τα αντίστοιχα βλήματα φυσικά, μακρού πλήγματος, έτσι ούτως ώστε να εξουδετερωθεί κατά κάποιο τρόπο ή να εξισορροπηθεί η αεροπορική υπεροχή που έχει, η πλήρης αεροπορική υπεροχή που έχει τώρα η ρωσική πολεμική αεροπορία πάνω από την Ουκρανία. Νομίζω ότι οι εξελίξεις είναι σοβαρές. Ασφαλώς υπάρχει μια στρατηγική από τη Δύση. Το πιο ανησυχητικό είναι το γεγονός ότι πάντα με βάση το δημοσίευμα του Πολίτικο, οι διπλωμάτες της Δύσης υπολογίζουν ότι αυτός ο πόλεμος θα κρατήσει 3, 4, 5 χρόνια ή και περισσότερο. Δηλαδή αυτή η σαλαμοποίηση στην ουσία επιτείνει τον πόλεμο και κανείς δεν γνωρίζει ποια θα είναι τελικά και πότε θα εκδηλωθεί μια, ας πούμε, κορυφαία αντίδραση από πλευράς της Ρωσίας, που όλοι μας το απευχόμαστε, και είναι μια χρήση τακτικών πυρηνικών όπλων στα μέτωπα της Ουκρανίας. Ένα άλλο θέμα που είδαμε τις προηγούμενες ημέρες ήταν πρώτον η πτώση ενός ελικοπτέρου που μετέφερε τον Υπουργό Εσωτερικών, τον αναπληρωτή Υπουργό Εσωτερικών, τον Υφυπουργό Εσωτερικών, τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Εσωτερικών και άλλους επιτελείς του Υπουργείου Εσωτερικών της Ουκρανίας, έπεσε στα περίχωρα του Κιέβου. Στην ουσία εξαλείφθηκε ολόκληρη το προσωπικό, οι αξιωματούχοι, το προσωπικό του Υπουργείου Εσωτερικών. Μετά από αυτό είχαμε την παραίτηση του Συμβούλου του κυρίου Ζελένσκι, ο οποίος είχε δηλώσει ότι ο πύραυλος που έπεσε στην πολυκατοικία στον Δνίπρο με δεκάδες νεκρούς, ότι ήταν ουκρανικός. Θεωρήθηκε αυτή η δήλωση απαράδεκτη από την Ουκρανική κυβέρνηση και από τον ίδιο τον πρόεδρο. Του έδειξε την έξοδο, παραιτήθηκε. Μετά από αυτό όμως είχαμε μια σοβαρή κυβερνητική κρίση στην Ουκρανία. Φαινόμενα διαφθοράς ταλανίζουν την κυβέρνηση Ζελένσκι και μετά από την αποκάλυψη αυτών των φαινομένων διαφθοράς αναγκάστηκε να δείξει την πόρτα της εξόδου. Είχαμε και παραιτήσεις 4 υπουργών και υφυπουργών και αλλαγή, δηλαδή ξύλωμα
5 κυβερνητών από αντίστοιχες περιφέρειες, κυρίως στις εμπόλεμες περιοχές. Πάντα μιλούμε εξαιτίας σκανδάλων και διαφθοράς. Εδώ απλά να συζητήσουμε, να τονίσουμε ότι το ζήτημα της διαφθοράς απασχολεί και τη Δύση. Δίνονται τεράστια ποσά από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από τις ΗΠΑ, από άλλες χώρες δωρητές στην Ουκρανία και πάντα υπάρχει ο φόβος της χρηστής διαχείρισης αυτών των κεφαλαίων και υπάρχει και το ερώτημα εάν όλοι αυτοί που τολμούν και κάνουν σκάνδαλα ενθαρρύνονται από αντίστοιχα φαινόμενα διαφθοράς που υπάρχουν στην κορυφή της ηγεσίας στην Ουκρανία. Το επόμενο θέμα που είδαμε να απασχολεί την Ευρωπαϊκή Ένωση τις προηγούμενες ημέρες είναι ο κίνδυνος, σοβαρός κίνδυνος αποβιομηχάνησης της Ευρώπης. Κορυφαίες βιομηχανίες αντιμετωπίζουν σοβαρά προβλήματα συνέχισης της λειτουργίας τους και ενώ συμβαίνει αυτό κυρίως λόγω της ακριβής ενέργειας, η οποία η κρίση της ενέργειας είναι γνωστό ότι προέκυψε πριν την εισβολή της Ρωσίας. Είχαμε ενεργειακή κρίση στην Ευρώπη και αυτό το πρόβλημα της ακριβής ενέργειας δημιουργεί σοβαρά προβλήματα συνέχισης της λειτουργίας, κυρίως σε ενεργοβόρες επιχειρήσεις. Αυτός ο κίνδυνος επιτείνεται από το εξής γεγονός. Οι ΗΠΑ υπό το κάλυμα επιδοτήσεων που δίνουν σε επιχειρήσεις για την χρήση της πράσινης ενέργειας γίνονται ελκυστικές για τις βιομηχανίες που αντιμετωπίζουν προβλήματα στην Ευρώπη, τέτοιου είδους προβλήματα, να φύγουν από την Ευρώπη και να εγκατασταθούν να συνεχίσουν την παραγωγή της στις ΗΠΑ. Δηλαδή αυτό το ζήτημα της αποβιομηχάνησης της Ευρώπης και της προσέλκυσης των βιομηχανιών αυτών στις ΗΠΑ απασχολεί την οικονομική ηγεσία της Ευρώπης και κυρίως τις δύο χώρες πυλώνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την Γερμανία και την Γαλλία. Μείναμε στον προβληματισμό, αποφάσεις δεν έχουν ληφθεί. Είναι ένα θέμα πάντως που πιστεύω ότι θα πρέπει να απασχολήσει τον κάθε Ευρωπαίο, μια που και η Ελλάδα συμμετέχει στην Ευρώπη. Πιστεύω ότι θα πρέπει να απασχολεί και τις Έλληνες και την Ελλάδα, αλλά και τους Έλληνες. Το επόμενο θέμα, σοβαρό θέμα, το οποίο είναι σε εξέλιξη και δεν φαίνεται να υπάρχει λύση, είναι η σοβαρότατη κρίση που έχει ξεσπάσει μεταξύ της Τουρκίας και της Σουηδίας. Εκεί είχαμε τα εξής ζητήματα. Ο Ταΐπ Ερντογάν, πρόεδρος της Τουρκίας, απέτησε για να περάσει και να ακυρωθεί η συμφωνία ένταξης της Σουηδίας και της Φινλανδίας στο ΝΑΤΟ, να εκδώσουν 130 καταζητούμενους από την Τουρκία, τρομοκράτες ονομάζει η Τουρκία τους πατριώτες Κούρδους του κουρδικού απελευθερωτικού κινήματος, αλλά και τους διαφωνούντες με την πολιτική του Ερντογάν, τους οποίους τους χρεώνει στην τρομοκρατική εισαγωγικά οργάνωση του Γκιουλέν. 130 δεν έδωσε κανέναν η Σουηδία. Στη συνέχεια είχαμε ένα επεισόδιο, μια ομάδα υποστηρικτών της Ροζάβα, δηλαδή της βορειοανατολικής Συρίας, η οποία απαρτίζεται και από Σουηδούς πολίτες, κρέμασε ένα ομοίωμα του Ερντογάν μπροστά από το Δημαρχείο της Στοκόλμης και κυκλοφόρησε ένα βίντεο με ένα μικρό κειμενάκι το οποίο λέει «Αυτό είναι το τέλος όλων των δικτατόρων», αναφερόμενοι στον Μουσολίνη, ο οποίος είχε κρεμαστεί με τον ίδιο τρόπο. Αυτό προκάλεσε σοβαρό πρόβλημα στις σχέσεις της Τουρκίας με τη Σουηδία. Ενώθηκε και η τουρκική αντιπολίτευση με την κυβέρνηση, εκτόξευσαν βέλη και απειλές κατά της Σουηδίας και ενώ η κατάσταση ήταν ήδη εξαιρετικά τεταμένη, ένας ακροδεξιός, ο Μπαλουμπάν, πρόεδρος ακροδεξιού κόμματος στην Σουηδία, έκανε μία διαδήλωση έξω από την τουρκική πρεσβεία στη Στοκχόλμη και έκαψε ένα Κοράνι, το Ιερό Κοράνι για τους μουσουλμάνους. Εδώ να πούμε ότι στην Ελλάδα είμαστε μια χριστιανική χώρα, δεν ξέρουμε τι ακριβώς σημαίνει το κάψιμο. Επειδή έχω ζήσει 6 χρόνια σε μουσουλμανική χώρα, αυτή είναι η υπέρτατη αμαρτία. Δεν υπάρχει βαρύτερη αμαρτία από αυτή να κάψεις το Κοράνι. Και
Αυτό λοιπόν θεωρήθηκε βαρύτατη προσβολή από την Τουρκία και από τον Ισλαμικό κόσμο, κυρίως όμως από την Τουρκία, άρα τρίτωσε το κακό και ενώ συμβαίνουν όλα αυτά, την ίδια στιγμή αυξάνονται οι πιέσεις από τη Δύση μέχρι τον Μάιο να κυρωθεί η συμφωνία για να μπορέσουμε στη Σύνοδο Κορυφής του ΝΑΤΟ τον Ιούνιο να γίνει πανηγυρικά δεκτή η Σουηδία και η Φινλανδία στο ΝΑΤΟ. Εδώ λοιπόν η Τουρκία έχει ένα πρόβλημα με το χρόνο και υπάρχει ένα δίλημμα. Ο Ερντογάν δήλωσε ότι δεν πρόκειται να άρει το βέτο, δεν πρόκειται να περάσει η συμφωνία, να στείλει τη συμφωνία στην Βουλή, άρα δεν θα γίνει διεύρυνση του ΝΑΤΟ. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι θα συγκεντρώσει την μήνυ και τις αντιδράσεις σχεδόν του συνόλου των χωρών μελών του ΝΑΤΟ. Να πούμε ότι υπάρχουν πληροφορίες που λένε ότι η Ουγγαρία θα επικυρώσει τον Φεβρουάριο, άρα θα μείνει μόνη της η Τουρκία να σηκώσει το βάρος αυτό της αδυναμίας διεύρυνσης του ΝΑΤΟ σε μια κρίσιμη περιοχή όπως είναι η Βαλτική θάλασσα. Να σημειωθεί ότι με την ένταξη της Σουηδίας και της Φινλανδίας η Βαλτική θάλασσα γίνεται νατοϊκή λίμνη, εννοώ ΑΟΣ και υφαλοκρηπίδα. Και αυτό είναι ένα σοβαρό πρόβλημα για τη Ρωσία. Άρα ο Ερντογάν θα πρέπει λοιπόν είτε να επιμείνει στο βέτο και να σηκώσει το βάρος των αντιδράσεων της Δύσης ή να περάσει τελικά, να αποφασίσει να περάσει τη συμφωνία τελικά από την τουρκική βουλή, που όμως τότε θα έχει υποστεί μια τριπλή ήττα, διότι 130 άτομα καταζητούμενος που ζήτησε δεν έδωσαν κανένα η Σουηδία, τον κρέμασαν ανάποδα, έκαψαν και το Κοράνι και παρόλα αυτά ο Ερντογάν αναγκάζεται να πει το ναι. Σοβαρό πρόβλημα λοιπόν για την Τουρκία. Θα δούμε πώς θα το διαχειριστεί η κυβέρνηση μέχρι τις εκλογές ή και μετά τις εκλογές. Εάν πριν από 20 χρόνια έβαζες ως υπόθεση εργασίας το θέμα της θέσης που έχει η Τουρκία στη Δύση και αν είναι πιθανόν να αμφισβητηθεί και ο γεωπολιτικός προσανατολισμός της Τουρκίας, αλλά και η ίδια η θέση της Τουρκίας στη Δύση, στο ΝΑΤΟ, στην Ευρώπη, τότε θα έλεγε κανείς ότι δεν αμφισβητείται. Δεν υπάρχει περίπτωση να στραφεί η Δύση εναντίον της Τουρκίας. Ακριβώς λόγω των προβλημάτων που δημιουργεί η Τουρκία και σε σχέση με τη στάση που τηρεί στον πόλεμο στην Ουκρανία, με τις σχέσεις που έχει αναπτύξει με τη Ρωσία, με το Ιράν, με την Κίνα, με τη στροφή που επιχειρεί προς την Ευρασία, αλλά και τα προβλήματα που δημιουργεί στην Κύπρο, στην Ελλάδα, στη Σουηδία, στην Φινλανδία που αναφέρθηκα πριν από λίγο, που εμποδίζοντας την ένταξή του στο ΝΑΤΟ. Αυτή η κατάσταση έχει δημιουργήσει μία αντίδραση στη Δύση και βλέπουμε πλέον δεκάδες δημοσιεύματα και μάλιστα από αρθρογράφους και αναλυτές που μέχρι πριν λίγα χρόνια επενούσαν την Τουρκία, ήταν υπέρ της παραμονής της Τουρκίας στο ΝΑΤΟ, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, της ένταξή της σε όλους τους θεσμούς της Δύσης λόγω της γεωπολιτικής της αξίας. Ακόμα και αυτοί οι αρθρογράφοι αλλά και μέσα μαζικής ενημέρωσης βλέπουμε ότι στρέφονται πλέον εναντίον της Τουρκίας. Παράδειγμα, το εξώφυλλο του περιοδικού Economist, ένα σημαντικό περιοδικό της Βρετανίας, το οποίο μάλιστα έχει και οικονομικά συμφέροντα. Παίρνει διαφήμιση είτε από τις τουρκικές αερογραμμές είτε από άλλες μεγάλες τουρκικές εταιρείες για να τολμήσει να πάρει την απόφαση να κάνει το συγκεκριμένο εξώφυλλο που βλέπετε, κατηγορώντας την Τουρκία για δικτατορία στην ουσία. Σημαίνει ότι εδώ υπάρχει μια απόφαση από την ηγεσία, από τη διοίκηση του περιοδικού, ίσως να αντικατοπτρίζεται σε αυτό το περιοδικό και η δυσφορία του Λονδίνου και της Ουάσιγκτον απέναντι στην Τουρκία. Και ενώ βλέπουμε δημοσιεύματα στο Bloomberg, στο Forbes, στους New York Times, στην Washington Post, που θέτουν πολλά ζητήματα και επικρίνουν την Τουρκία, ήρθε, θα έλεγα, και το κερασάκι στην τούρτα, το περιοδικό Stern, το οποίο παρουσιάζει μόλις χθες τον Ερντογάν ως πυρπολιτή. Δηλαδή στρέφεται πλέον εναντίον του Ερντογάν, όχι απλά μόνο εναντίον της Τουρκίας. Νομίζω ότι είναι πραγματικά πολύ σημαντική αυτή η εξέλιξη. Προβληματίζει την Τουρκία αυτή η κατάσταση και ακριβώς επειδή υπάρχουν αυτοί οι προβληματισμοί, αναδεικνύεται και το ζήτημα
του τι πραγματικά θέλει να κάνει η Τουρκία. Δηλαδή, ποια είναι η πολιτική της Τουρκίας και όχι του Ερντογάν στο ζήτημα του γεωπολιτικού της προσανατολισμού. Δηλαδή, η Τουρκία και στην περίπτωση αυτή φλερτάρει, είναι μεν μέλος του ΝΑΤΟ, εξασφαλίζει τα θετικά από την παρουσία της στη συμμαχία και την ίδια στιγμή αληθορίζει και φλερτάρει είτε με τη Ρωσία είτε με την Ευρασία, και επειδή αυτό είναι θεωρητικό που λέμε, να δούμε τι είπε ο στρατηγός Κλίντς, ο οποίος είχε υπηρετήσει στο ΝΑΤΟ και μάλιστα συνομιλώντας με κάποιον στρατηγό, ο οποίος, Έλληνα που ήταν μαζί του στο ίδιο γραφείο, λέει ναι, ήταν ιδιαίτερα νατοιστής όσο υπηρετούσε στο ΝΑΤΟ. Στη συνέχεια υπηρέτησε στην κορυφαία θέση του Γενικού Γραμματέα του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας της Τουρκίας, ο στρατηγός Κλίντς, και μόλις αποστρατεύτηκε, συμμετέχοντας σε μία ημερίδα για την Ευρασία ως εναλλακτική, να δούμε τι είπε και στη συνέχεια να το σχολιάσουμε. Με το τέλος του ψυχρού πολέμου και τη διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής έγιναν αποδεκτές ως η μόνη υπερδύναμη τα τελευταία 15 χρόνια. Ως εκ τούτου, είναι αναπόφευκτο ότι οι επεκτατικές δραστηριότητες των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής στη Μέση Ανατολή, την περιοχή της Κασπίας, τον Κάφκασο και την Κεντρική Ασία, που θεωρούνται η καρδιά του κόσμου, θα δημιουργήσουν μεγάλα προβλήματα στην περιοχή. Σήμερα, η Ευρώπη προσπαθεί να προστατέψει τα συμφέροντά της, παίρνοντας θέση ενάντια σε ορισμένες από τις προσπάθειες των Ηνωμένων Πολιτειών για παγκόσμια κυριαρχία κατά καιρούς. Για να είναι αποτελεσματικές αυτές οι προσπάθειες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι χώρες της ευρασιατικής περιοχής πρέπει να γίνουν μια ξεχωριστή δύναμη με μια δομή που θα διαμορφωθεί παίρνοντας ως παράδειγμα την Ευρωπαϊκή Ένωση. Παρόλο που ο Οργανισμός Συνεργασίας της Σαγκάης με τις χώρες που συμμετέχουν σε αυτόν, η Ρωσία και η Κίνα, το Καζακστάν, η Κυργιζία, το Τζατζικιστάν και με το Ουσμπεκιστάν έχουν κάνει μεγάλα βήματα στη δημιουργία ενός περιβάλλοντος ασφαλείας, είναι αναγκαίο αυτή η ένωση να επεκταθεί περαιτέρω στον οικονομικό και πολιτικό τομέα και να δημιουργήσει ένα αποτρεπτικό κέντρο ισχύος. Η ένταξη της Ινδίας και του Πακιστάν, που έχουν υψηλές δυνατότητες, καθώς και των περιφερειακών χωρών του Εύξηνου Πόντου και των χωρών της Κεντρικής Ασίας, ιδιαίτερα της Ρωσίας, της Κίνας, της Τουρκίας και του Ιράν, στον Ευρασιατικό Οργανισμό, είναι εξαιρετικά ευεργετική. Μια τέτοια αλληλεγγύη στην περιοχή δεν θα επιτρέψει τις πιθανές προσπάθειες όχι μόνο των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής, αλλά και άλλων επεκτατικών χωρών που επιδιώκουν να γίνουν υπερδύναμοι, κάτι που μπορεί να δημιουργήσει δυσκολίες στην ανθρωπότητα. Εάν δεν επιταχυνθεί αρκετά η δημιουργία αυτού του κέντρου ισχύους της Ευρασίας, το ζήτημα ότι το Ιράν θα είναι ο επόμενος στόχος στη Μέση Ανατολή θα αγνοηθεί και μια τέτοια εξέλιξη θα έφερνε τεράστιες καταστροφές στον κόσμο. 12 Σεπτεμβρίου του 2004, εφημερίδα Aydınlık. Κατά την άποψή μου είναι από τις σοβαρότερες δηλώσεις που έχουν γίνει από στρατιωτικό. Ξέρετε, όταν κάποιος αφιπηρετεί από το Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας και κάνει αυτές τις δηλώσεις, δεν είναι οι δικές του δηλώσεις. Είναι οι δηλώσεις του τουρκικού βαθέως κράτους. Απελευθερώθηκε από τη θέση που είχε και ήθελε να δώσει κατεύθυνση στην κυβέρνηση Ερντογάν. Γιατί είναι σημαντική λοιπόν αυτή η δήλωση? Διότι είναι λάθος, και η Δύση χρεώνει αυτές τις επιλογές στον Ερντογάν, είναι λάθος να θεωρούμε ότι αν αλλάξει η κυβέρνηση, ότι θα αλλάξει και ο γεωπολιτικός, η τάση γεωπολιτικού αναπροσανατολισμού της Τουρκίας από τη Δύση προς την Ευρασία. Είναι λάθος. Το γεγονός ότι το είπε ο Τουντσέρ Κλίντς, ο στρατηγός, το 2004, και στη συνέχεια σταδιακά ο Ερντογάν, ο οποίος μέχρι τότε ήταν φιλοευρωπαϊστής, ήταν άνθρωπος που είχε άριστες σχέσεις με τις ΗΠΑ, σταδιακά το βαθύ κράτος είναι αυτό που τον έστρεψε προς τη Ρωσία, προς τη Μόσχα, την Τεχεράνη και το Πεκίνο. Άρα είδαμε μάλιστα προχθές ο αντιπρόεδρος του κόμματος Βατάν, που είναι ένα μικρό κόμμα με πρόεδρο τον Ντοού Περντζέκ, ο οποίος στηρίζει τον Ερντογάν, ο οποίος δήλωσε σε 5-6 μήνες η Τουρκία πρέπει να βγει από το ΝΑΤΟ. Γιατί θεωρεί αυτή η σχολή σκέψης ότι το ΝΑΤΟ ευθύνεται για τις απειλές που αντιμετωπίζει η Τουρκία, και ποιες είναι οι απειλές με βάση αυτό το σκεπτικό? Είναι οι δημοκρατικές δομές που υπάρχουν στη Συρία, που δεν απειλούν στρατιωτικά την Τουρκία, τους απειλεί η δημοκρατία που επικρατεί σε αυτές τις περιοχές. Άρα
επειδή εκεί οι ΗΠΑ θεωρούν ότι το ΝΑΤΟ δημιουργεί αυτή την απειλή για την Τουρκία, οι εξελίξεις στην Ανατολική Μεσόγειο, από τις οποίες λείπει η Τουρκία επειδή αυτό δεν το επιτρέπει η γεωγραφία. Δεν δικαιούται μερίδιο από τα κοιτάσματα, το θεωρεί και αυτό απειλή η Τουρκία, επειδή δεν παίρνει μερίδιο από τα κοιτάσματα, όπως επίσης θεωρεί απειλή και τις εξελίξεις στο Μεσόγειο, αλλά και στο εξοπλιστικό πρόγραμμα της Ελλάδας, το οποίο επίσης η Τουρκία θεωρεί απειλή. Θα δούμε στη συνέχεια τι λέει γι' αυτό και το Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας. Εν πάση περιπτώσει, θεωρώ ότι είναι ένα από τα σοβαρότερα ζητήματα που πρέπει να απασχολήσει την Ελλάδα, την Κύπρο, τις ΗΠΑ, την Ευρωπαϊκή Ένωση, το ΝΑΤΟ, τη Δύση, ο γεωπολιτικός προσανατολισμός της Τουρκίας και να πάρει τις κρίσιμες αποφάσεις στο ΝΑΤΟ αν θα ανεχτεί αυτήν τη διπροσωπεία από πλευράς της Τουρκίας να παίρνει τα θετικά από το ΝΑΤΟ και την ίδια στιγμή να αληθωρίζει για να φλερτάρει με την Ευρασία. Είπαμε πριν από λίγο ότι το περιοδικό Stern ονόμασε τον Ερντογάν πυρπολιτή, με εξώφυλλο. Είχε προγραμματιστεί την Παρασκευή 27 Ιανουαρίου να επισκεφτεί ο Ερντογάν το Βερολίνο. Και μάλιστα ήταν μια προεκλογικού χαρακτήρα επίσκεψη του Ερντογάν, γιατί στη Γερμανία κατοικούν εκατομμύρια Τούρκοι. Τελικώς η επίσκεψη ακυρώθηκε από τον ίδιο τον Ερντογάν, ο οποίος την είχε ζητήσει και μάλιστα είχε προγραμματιστεί συνάντηση του Ερντογάν με τον καγκελάριο τον κύριο Σόλτς. Ο Ταΐπ Ερντογάν λοιπόν ακυρώνει την επίσκεψη στο Βερολίνο που είχε προγραμματιστεί για την ερχόμενη Παρασκευή, σύμφωνα με τον τουρκικό ειδησιογραφικό δίκτυο Bianet. Να πούμε ότι το Bianet είναι ένα εναλλακτικό δίκτυο που τα δημοσιεύματά του δεν ευχαριστούν το καθεστώς Ερντογάν. Ο Ερντογάν λοιπόν πρόκειται να συναντηθεί με τον καγκελάριο Όλαφ Σόλτς. Σύμφωνα με το δημοσίευμα, η ακύρωση οφείλεται στο ότι δεν επιτεύχθηκε συνένεση κατά τις συνομιλίες μεταξύ του Συμβούλου Εξωτερικής Πολιτικής του Σόλτς, Γιένς Πλότνερ, και του εκπροσώπου του Ερντογάν, Ιμπραήμ Καλίν, σχετικά με το περιεχόμενο και το χρονοδιάγραμμα της επίσκεψης. Ο Ερντογάν ήθελε να πάει να αλωνίσει στη Γερμανία. Ιδιαίτερα ενοχλημένο είναι το Βερολίνο για το κουρδικό. Φαίνεται ότι η γερμανική κυβέρνηση είναι ιδιαίτερα ενοχλημένη με τον βουλευτή του ΑΚΠ, του κόμματος δικαιοσύνης της Τουρκίας, δηλαδή του Ερντογάν, Μουσταφά Ατσίκ Γκιόζ, και τη στάση του απέναντι στους Κούρδους. Στις 16 Ιανουαρίου το Υπουργείο Εξωτερικών της Γερμανίας κάλεσε τον πρέσβη της Τουρκίας στο Βερολίνο μετά από διαρροή αποσπασμάτων ομιλίας του Ατσίκ Γκιόζ στη Γερμανία, όπου ζητούσε την εξόντωση των υποστηρικτών του κουρδικού απελευθερωτικού κινήματος και του κινήματος Γκουλέν. Ο Ατσίκ Γκιόζ συμμετείχε στην εκδήλωση της Ομοσπονδίας Δημοκρατικών Ιδεαλιστικών Τουρκικών Ενώσεων Γερμανίας, των Γκρίζων Λύκων δηλαδή, μια οργάνωση που πρόσκειται στο ακροδεξιό εταίρο του ΑΚΠ, Ντεβλέτ Μπαξελή. Ο εισαγγελέας του Ντίσελντορφ έχει ανοίξει φάκελο για την υπόθεση και πιθανόν να ασκήσει και ποινική δίωξη εναντίον του Ατσίκ Γκιόζ για ρητορική μίσους και πρόκληση σε βία. Η εσωτερική πολιτική της Τουρκίας προβληματίζει τη Γερμανία, καθώς πλησιάζουν οι εκλογές στις 14 Μαΐου και ο απόϊχός τους επηρεάζει τους κατοίκους της Γερμανίας με τουρκική καταγωγή. Το 3,4% του πληθυσμού της Γερμανίας κατάγεται από την Τουρκία και αντιπροσωπεύει περίπου το 5% του συνολικού εκλογικού σώματος της Τουρκίας. Στις εκλογές του 2018 στην Τουρκία, περίπου οι μισοί ψήφισαν από τους τουρκικής καταγωγής πολίτες της Γερμανίας και οι περισσότεροι ψήφισαν υπέρ του Ερντογάν. Πάνω από 6 εκατομμύρια Τούρκοι ζουν εκτός Τουρκίας, με τους περισσότερους να είναι συγκεντρωμένοι σε χώρες της Δυτικής Ευρώπης. Στις εκλογές μπορούν να ασκήσουν το εκλογικό τους δικαίωμα, ενώ δεν μπορούν οι Έλληνες, δηλαδή στο θέμα αυτό είμαστε πίσω και από την Τουρκία, μπορούν να ασκήσουν το εκλογικό τους δικαίωμα στα τουρκικά προξενία των αντίστοιχων χωρών και ψηφίζουν όσοι είναι άνω των 18 ετών. Αυτά λοιπόν σε σχέση με τη Γερμανία. Εδώ θα ήθελα να κάνω ένα σχόλιο. Τη στιγμή που έχουμε μια Ελλάδα που κατοικεί στην ελληνική επικράτεια, γερασμένη Ελλάδα, με σοβαρά δημογραφικά προβλήματα και άλλα προβλήματα, και έχουμε άλλη μια Ελλάδα που κατοικεί στο εξωτερικό, αντί η Ελλάδα, οι ελληνικές κυβερνήσεις, το ελληνικό πολιτικό σύστημα να έχει πολιτική ενσωμάτωση των Ελλήνων που ζουν στο εξωτερικό, αλλά και πρόσκλησή τους
πρόσκλησής τους να συμμετέχουν στα κοινά και να ψηφίζουν, να συνδιαμορφώνουν την πορεία αυτού του κράτους, εμείς τους έχουμε αποκλείσει και χώρες όπως η Τουρκία έχουν εντάξει τους απόδημους Τούρκους, τους έχουν εντάξει στο εθνικό τους δυναμικό, λειτουργούν μαζί τους. Πιστεύω ότι αυτό το ζήτημα πρέπει να λυθεί και να σταματήσουν τα κόμματα. Όλοι πιστεύουν ότι δεν θέλουν τους Έλληνες του εξωτερικού να συμμετέχουν σε εκλογικές διαδικασίες, γιατί δεν τους ελέγχουν κυρίως μέσα από τα χειραγωγημένα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Και αυτό είναι λάθος. Να αποκτήσει αυτοπεποίθηση στο ελληνικό πολιτικό σύστημα και να λειτουργήσει με εθνική, με εθνική στάση απέναντι, να πάρει εθνική στάση απέναντι στο θέμα, για να εντάξουμε τον απόδημο ελληνισμό, να τον εντάξουμε στα ελληνικά πράγματα. Τον έχουμε ανάγκη, όποτε τον χρειάστηκε η Ελλάδα ήταν παρόν, έδωσε το παρόν, ακόμα και στους Βαλκανικούς πολέμους. Είχαμε χιλιάδες Έλληνες από τις ΗΠΑ που τα παράτησαν όλα και ήρθαν πολέμησαν για την Ελλάδα και σε άλλους πολέμους και τον πόλεμο του 40, και είναι εγκληματικό να τους αποκλείουμε από τις εξελίξεις στην πατρίδα μας. Λοιπόν, έχουμε εξελίξεις και στα ενεργειακά. Υπάρχουν στοιχεία, διαρροές από την ExxonMobil, όπως είναι γνωστό η ExxonMobil, μαζί με την Energean, την ελληνική ενεργειακή, όχι την Energean, κάνουν έρευνες νότια και νοτιοδυτικά της Κρήτης. Οι έρευνες ολοκληρώνονται αυτές τις μέρες και δεν θα πάμε... Τώρα γίνονται δυσδιάστατες, δεν θα πάμε σε τρισδιάστατες, θα επιταχυνθούν οι διαδικασίες, θα γίνει ανάλυση των ευρημάτων και θα επιταχυνθούν οι διαδικασίες, ούτως ώστε τον επόμενο χρόνο να πάμε σε γεωτρήσεις. Πάντως, με βάση τα στοιχεία που έχουν συγκεντρωθεί μέχρι τώρα και μια πρώτη ανάγνωση, τα κοιτάσματα που υπάρχουν στις περιοχές που έχουν γίνει οι έρευνες, υπάρχουν και άλλες περιοχές που δεν έχουν ερευνηθεί, ότι τα κοιτάσματα αυτά επαρκούν να τροφοδοτήσουν και να ικανοποιήσουν τις ενεργειακές ανάγκες ολόκληρης της Ευρώπης για 10 ολόκληρα χρόνια. Είναι ένα τεράστιο ζήτημα, δεν είναι μόνο οικονομικό, έχει και τεράστιες γεωπολιτικές πτυχές αυτό το ζήτημα, διότι μια περιοχή που την έμεσε, αυτή η περιοχή πλέον κατοχυρώνεται σε σένα, και όταν την έμεσε με τη βοήθεια ενός γίγαντα ενεργειακού όπως είναι η ExxonMobil, πίσω από την οποία βρίσκονται οι ΗΠΑ, αντιλαμβάνεστε ότι εκεί δύσκολα μπορούν χώρες όπως η Τουρκία ή και η Λιβύη να βάλουν προβλήματα στην υλοποίηση αυτού του προγράμματος. Ας ελπίσουμε λοιπόν να γίνουν οι καλύτερες επιλογές από πλευράς του ελληνικού κράτους, ούτως ώστε και οικονομικά να υποφεληθεί η χώρα μας, αλλά να υποφεληθεί και γεωπολιτικά για τις γνωστές διεκδικήσεις, εξωστρακίζοντας με τον τρόπο αυτό τις γνωστές διεκδικήσεις είτε της Λιβύης είτε της Τουρκίας. Το επόμενο θέμα μας είναι οι πρόωρες εκλογές στην Τουρκία. Εδώ να πούμε το εξής: το 1950 προκηρύχθηκαν εκλογές στην Τουρκία και συμμετείχε και το Δημοκρατικό Κόμμα υπό τον Αντνάν Μεντερές. Τότε το κόμμα του Μεντερές πέτυχε μια πολύ μεγάλη νίκη με 53%. Αυτή η νίκη ήταν εναντίον του κεμαλικού καθεστώτος που είχε εγκαθιδρυθεί στην Τουρκία από το 1923. Ο Μεντερές κυβέρνησε για 10 ολόκληρα χρόνια. Το 1960 ανατράπηκε με πραξικόπημα και μετά από ένα χρόνο κατέληξε στην Αγχώνη, στην καλόλυμνο νήσος του Μαρμαρά, που σήμερα ονομάζεται Ιμραλή. Δεν μπορεί να διανοηθεί κανείς ποιος σύμβουλός του τον συμβούλευσε να επιλέξει αυτήν την ημερομηνία, διότι έχει διπλή ανάγνωση. Ναι, ήταν μια μεγάλη νίκη του Δημοκρατικού Κόμματος εναντίον των Κεμαλικών, αυτό επιδιώκει και πάλι ο Ερντογάν, αλλά αυτή η νίκη κατέληξε στην Αγχώνη. Επειδή λοιπόν υπάρχει ένα πολύ σοβαρό ζήτημα της εμπλοκής της Ρωσίας στα προεκλογικά της Τουρκίας, να δούμε τι μας λέει ένας σοβαρός πολιτικός αναλυτής από την Αρμενία, ο οποίος έχει γνώση και της ρωσικής πραγματικότητας, αλλά είναι και ειδικός για θέματα Τουρκίας, να δούμε τι λέει
για την εμπλοκή της Ρωσίας και για τη στάση της Ρωσίας σε αυτές τις εκλογές, τις κρίσιμες εκλογές, όχι μόνο για την Τουρκία, για όλη την περιοχή που θα διενεργηθούν στις 14 Μαΐου στην Τουρκία. Η Ρωσία επιθυμεί ο νυν πρόεδρος Ερντογάν να διατηρήσει την εξουσία του και να τηρήσει τις υπάρχουσες συμφωνίες, αλλά σε αυτή την περίπτωση το αυταρχικό καθεστώς στην Τουρκία θα ενταθεί. Ο Ερντογάν επικεντρώνεται τώρα στη διατήρηση της εξουσίας, καθώς οι εκλογές στην Τουρκία έχουν τη δυνατότητα να υπονομεύσουν πολλά πράγματα. Οι πιθανότητες του Ερντογάν να κερδίσει τις βουλευτικές εκλογές δεν χαρακτηρίζονται ως πολύ υψηλές. Οι δημοσκοπήσεις δείχνουν ότι ο συνασπισμός του οποίου ηγείται θα χάσει, επειδή υπάρχει μεγάλη δυσαρέσκεια στην Τουρκία. Ωστόσο, δεν αποκλείεται το ενδεχόμενο ο ίδιος ο Ερντογάν να κερδίσει το δεύτερο γύρο των προεδρικών εκλογών. Αν ο Ερντογάν χάσει τις βουλευτικές εκλογές, αλλά κερδίσει τις προεδρικές, αυτό θα δημιουργήσει κινδύνους για την εσωτερική πολιτική της Τουρκίας. Υπάρχει δυσαρέσκεια των ΗΠΑ σε σχέση με το απρόβλεπτο της πολιτικής του Τούρκου Προέδρου Ερντογάν, δεδομένου ότι η Άγκυρα δεν συμμετέχει στις κυρώσεις και παρέχει στη Ρωσία τα εδάφη της. Η δυσαρέσκεια αυτή εκφράζεται με το γεγονός ότι ο πρόεδρος των ΗΠΑ δεν έχει ακόμα συναντηθεί με τον Ερντογάν, παρά την επιθυμία του τελευταίου να έχει μια τέτοια συνάντηση. Υπάρχει επίσης ο ελληνικός παράγοντας, ο οποίος είναι επίσης πιστός σύμμαχος των ΗΠΑ στο ΝΑΤΟ και υπάρχει μια ισχυρή ελληνική κοινότητα στις Ηνωμένες Πολιτείες. Είδαμε λοιπόν τι μας λέει ο κύριος Σαφραστιάν, ένας σοβαρός πολιτικός αναλυτής από την Αρμενία. Λέει ότι η πολιτική της Ρωσίας, όχι του Πούτιν, είναι αυτή η οποία επιδιώκει την παραμονή στην εξουσία του Ταΐπ Ερντογάν για να τηρηθούν οι συμφωνίες που έχουν υπογραφεί, γιατί φαίνεται ότι η αντιπολίτευση των 6, ειδικά μετά το ταξίδι του ηγέτη του μεγαλύτερου κόμματος, του Κεμαλικού, του Κεμάλ Κιλισδάρογλου, στις ΗΠΑ και στη Βρετανία, φαίνεται ότι ρίχνουν γέφυρες, δίνοντας διαβεβαιώσεις ότι την επόμενη μέρα θα σταματήσουν τα πάρε δώσε με τη Μόσχα και θα στραφεί και πάλι η Τουρκία προς την Δύση. Είπαμε πριν από λίγο, είδαμε τι είπε ο Κλίντς, αυτό είναι περίπου αδύνατο και να γίνει κάτι τέτοιο θα είναι προσχηματικό, απλούστατα για να πάρει η Τουρκία περισσότερα ωφέλη από τη Δύση, συνεχίζοντας και πάλι ως κεντρική επιλογή μελλοντικά να υποστηρίζει το τουρκικό βαθύ κράτος και οι μηχανισμοί του στρατού και του Υπουργείου Εξωτερικών τον προσανατολισμό προς την Ευρασία. Το επόμενο θέμα μας είναι η συνεδρίαση του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας της Τουρκίας. Είναι η πρώτη συνεδρίαση του 2023. Όπως είναι γνωστό, το Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας είναι ένας κορυφαίος θεσμός στην Τουρκία, όπου εκεί τεράστιος, με πολλές υπηρεσίες, που εκεί γίνονται οι διεργασίες, η μελέτη όλων των πληροφοριών που συλλέγονται από όλα τα Υπουργεία, όχι μόνο από την Υπηρεσία Πληροφοριών και από το Γενικό Επιτελείο, αλλά και από το εξωτερικό και από όλα τα Υπουργεία. Εκεί γίνεται η επεξεργασία όλων των θεμάτων και εκεί καθορίζεται η βασική εθνική στρατηγική της Τουρκίας, και μακροπρόθεσμα και μεσοπρόθεσμα, αλλά και βραχυπρόθεσμα. Τα πράγματα τα οποία αφορούν τις βραχυπρόθεσμες επιλογές της Τουρκίας μπαίνουν και στην ανακοίνωση που βγαίνει μετά από κάθε συνεδρίαση. Η συνεδρίαση του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας γινόταν μέχρι το πραξικόπημα κάθε μήνα, μετά το πραξικόπημα γίνεται κάθε 2 μήνες. Στην συνεδρίαση λοιπόν της 25ης Ιανουαρίου συζητήθηκαν τα θέματα της Σουηδίας, το θέμα του καψίματος του Κορανιού, οι προβληματισμοί για το ΝΑΤΟ, συζητήθηκε το θέμα της καταπολέμησης σε εισαγωγικά της τρομοκρατίας, όπως η Τουρκία αποκαλεί το κουρδικό απελευθερωτικό κίνημα ή και το κίνημα του Γιουλέν, και δεν υπάρχει καμία αναφορά στην Κύπρο. Είναι περίεργο, ίσως είναι η πρώτη φορά που δεν υπάρχει αναφορά στον Κύπρο, όμως υπάρχει στην Ελλάδα. Και μάλιστα έγινε και διαρροή, κάτι που δεν συνηθίζεται, ότι στην ημερήσια διάταξη στο Ανατολού, το πρακτορείο Ανατολού, ότι στην ημερήσια διάταξη θα τεθεί το ζήτημα της πορείας των εξοπλιστικών προγραμμάτων της Ελλάδας. Να δούμε λοιπόν τι είπαν ακριβώς για αυτό το ζήτημα, τι λέει στην ανακοίνωσή του, στην επίσημη ανακοίνωση του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας, και συνέχεια θα κάνουμε ένα μικρό σχολιασμό.
Δηλώθηκε ότι οι προκλητικές ενέργειες και δηλώσεις της Ελλάδας καθώς και οι προσπάθειες εξοπλισμού της δεν θα αποφέρουν κανένα όφελος πέρα από την αύξηση της έντασης στην περιοχή μας. Επίσης, έχει τονιστεί με έντονο τρόπο για άλλη μια φορά ότι δεν θα επιτραπεί σε καμία περίπτωση δημιουργία τετελεσμένων που στοχεύουν στην εθνική ασφάλεια και πλήττουν τα συμφέροντα της Τουρκίας. Σε αυτές τις δύο προτάσεις, λοιπόν, πραγματικά κρύβονται πολλά πράγματα. Το πρώτο, ενώ η Τουρκία η ίδια για τα δικά της εξοπλιστικά προγράμματα τα προβάλλει, επέρεται, μάλιστα απειλεί ευθέως την Ελλάδα με τους πυράβλους τους και με όλα αυτά, όπως είπε ο κύριος Δένδιας, σαν την Βόρεια Κορέα απειλεί με τους πυράβλους της, την ίδια στιγμή, όταν η Ελλάδα κάνει το δικό της εξοπλιστικό πρόγραμμα, η ίδια η Τουρκία το θεωρεί απειλή και πρόκληση, ότι αυτό αποτελεί αιτία πρόκλησης έντασης. Δηλαδή, πιθανότατα η Τουρκία είχε θεωρήσει ότι κατοχύρωσε για τον εαυτό της την εξής κατάσταση, ότι η Ελλάδα για μεγάλες αποφάσεις είναι υποχρεωμένη να παίρνει την άδεια της Τουρκίας. Και τώρα που δεν την παίρνει, αυτό προκαλεί ένταση. Δηλαδή, ότι θεώρησε ότι ήδη είχε πετύχει την φιλανδοποίηση της Ελλάδας και τώρα αντιδρά όταν διαπιστώνει ότι δεν συμβαίνει κάτι τέτοιο. Το δεύτερο, ίσως και το κυριότερο, είναι ότι δηλώθηκε, λέει, υπογραμμίστηκε έντονα ότι η Τουρκία δεν πρόκειται να επιτρέψει τη δημιουργία τετελεσμένων που απειλούν την εθνική ασφάλεια αλλά και τα εθνικά του συμφέροντα. Δηλαδή, μπορεί κανείς να σκεφτεί ότι η Τουρκία θεωρεί ότι πλήττονται τα εθνικά της συμφέροντα από την επέκταση των χωρικών υδάτων, έστω και νοτίως της Κρήτης, κάτι που είναι λάθος ως στρατηγική της Ελλάδας. Η Ελλάδα πρέπει να αποφασίσει κεντρικά το πολιτικό σύστημα ότι θα κάνει χρήση του δικαιώματος στο σύνολο των θαλασσίων ζωνών, αφού πρώτα προετοιμαστεί αναλόγως. Εν πάση περιπτώσει, η Τουρκία λοιπόν δίνει το μήνυμα με αυτό, ότι έστω αν τολμήσετε να κάνετε, να επεκτείνετε τα χωρικά σας ύδατα, έστω και νοτίως της Κρήτης, αυτό δεν θα γίνει αποδεκτό από πλευράς της Τουρκίας. Αυτό το μήνυμα ελπίζω να το έχει πάρει η ελληνική πολιτική ηγεσία και όλα τα κόμματα, και όταν λέω να έχει πάρει αυτό το μήνυμα, να το έχει πάρει από την καλή και όχι από την ανάποδη. Για να μπορέσουμε να αποδείξουμε στην Τουρκία ότι δεν μπορεί να επιβάλλει τα δικά της θέλω και δεν μπορεί να απειλεί την Ελλάδα με τέτοιου είδους επέσχυντες ανακοινώσεις του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας. Αυτά είχαμε να πούμε στη σημερινή μας εκπομπή. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.